Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω Granny Chapter 1 στο Roblox. Αλλά αυτή τη φορά θα πάμε στη Μεγάλη Αράχνη, σε αυτήν. Βρήκα remote control. Λοιπόν, θα πάρω το remote control. Όχι. Είμαι σε private, οπότε έχει άπειρο χρόνο. Ο χρόνος είναι άπειρος επειδή είμαι σε private. Από όπου και να πάω θα με κυνηγάει. Με βλέπει κάθε φορά. Όπου και αν πάω κάθε φορά με βλέπει. Επειδή δεν θα σταματήσει θα πάω από εδώ. Γιατί δεν θα σταματήσει. Γρήγορα. Σταμάτησε τώρα. Δεν μπορεί να σκύψει για να έρθει εδώ. Οπότε μπορώ να φέρω εδώ το remote control. Βρήκα car battery. Θα πάρω πρώτα το car battery. Είναι το car battery, το χρειαζόμαστε για εδώ. Εδώ έχει κάτι. Ναι, κάτι έχει. Το part 2 για το shotgun. Τώρα θα πάρω το pepper spray για την Granny. Πού είσαι γιαγιά? Γιαγιά. Τώρα την έκανα τυφλή. Πού είναι τα υπόλοιπα parts για το shotgun? Βρήκα το battery για την πόρτα. Χρειαζόμαστε και αυτό γιατί να φύγουμε καλύτερα από το αμάξι, γιατί το car είναι πιο εύκολο ending από την πόρτα. Για το car χρειάζεσαι το car battery, το engine part, το orange αυτό, το spark black, το car key, το padlock key και η βενζίνη. Μόνο αυτά χρειάζεσαι για το αμάξι. Για την πόρτα χρειάζεσαι battery, padlock code, αυτό που δεν ξέρω τι είναι, master key, αυτό που κόβει στα καλώδια, hammer και padlock key. Και στο άλλο ending που είναι στην αράχνη χρειάζεσαι το άλλο padlock key, αυτό το μεγάλο το καφέ, νομίζω αυτά και αυτό το chain cutter. Τι είναι αυτό χρειάζεσαι? Πώς λέγεται αυτό χρειαζόμαστε? Και το βιβλίο και το spider key. Γιατί χωρίς το βιβλίο και το spider key δεν μπορείς να πας σε αυτή την αράχνη. Βρήκα το βιβλίο αλλά δεν μπορώ να το πάρω γιατί δεν έχω χώρο. Πρέπει να κάνω respawn για να έχω χώρο. Να πάρω άλλα πράγματα. Τώρα θα πάμε στη Μεγάλη Αράχνη. Αλλά περιμένετε, δεν θα πάω τώρα. Πρώτα θα φτιάξω το shotgun. Πρώτα θα βρω όλα τα parts για το shotgun. Όταν άνοιξα την πόρτα με έπιασε κατευθείαν. Χρειάζομαι όλα. Πριν πάω στην αράχνη θα φτιάξω το shotgun πρώτα.
τώρα τι κάνει. Δείτε απλά, κάθεται εκεί και περιμένει να φύγω. Φύγε γρήγορα. Πού είναι τα υπόλοιπα parts για το shotgun? Νομίζω εδώ είναι το πρώτο part. Ναι! Το μάντεψα και το βρήκα. Τώρα νομίζω μόνο το part 3 χρειάζομαι. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το part 3. Και το part 2. Το part 2 δεν ξέρω αν το έβαλα. Γιατί δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι αν έβαλα το part 2 ή το part 3 σίγουρα δεν το έβαλα. Αλλά το part 2 δεν ξέρω αν το έβαλα. Τώρα θα δούμε αν έβαλα το part 2. Αν φτιάξω το shotgun, σημαίνει ότι έβαλα και το part. Ναι! Δεν έβαλα και το part. Έβαλα το part 1, το part 2 και το part 3. Αλλά πρώτα θα σκοτώσω την Granny. Πρώτα. Άστο. Απλά θα πάω στην αράχνη κατευθείαν. Ή μάλλον πρέπει να τη σκοτώσω. Να την σκοτώσω ή να πάω στην αράχνη κατευθείαν. Έλα. Για να τελειώνω. Πάω να πάρω το άλλο aimon. Τώρα το book θα το πάρω εκεί στην αράχνη. Έλα, βάλ' το εδώ. Τέλεια. Τώρα κάνω κύκλο και θα έρθει. Άλλη μια φορά πρέπει. Γιατί δεν έρχεται? Θα κάνω κύκλους μέχρι να πάει. Μέχρι να έρθει. Νομίζω πρέπει να πάω από εδώ. Τώρα γίνει πίσω. Να το. Αυτό έπρεπε να κάνω. Τώρα περιμένω να μου δώσει το Spider Key. Θα φτάσει εδώ, μέχρι εδώ θα φτάσει και θα μας δώσει το Spider Key. Νομίζω άλλο ένα χρειάζεται. Spider Key, please. Από το στόμα της το έβγαλε το Spider Key. Έβγαλε το Spider Key από το στόμα της και τα μάτια της έγιναν μαύρα. Καφέ. Πάμε εδώ. Τι είναι αυτό? Το χρειάζομαι για το αμάξι αυτό. Πάμε. Έχω και το shotgun. Όχι! Ξέχασα το κατσαβίδι. Θα κάνω respawn και πάω να πάρω και το κατσαβίδι. Θα πάρω και το κατσαβίδι και το shotgun.
Κάντο. Είδα την κράνη από πίσω μου. Είδα τη γιαγιά από πίσω μου. Εγώ πηγαίνω εδώ και θα την αφήσω τη γιαγιά. Μάλλον δεν την άφησα. Πάμε. Τώρα τα έχουμε όλα. Shotgun και κατσαβίδιο. Τέλεια. Λοιπόν. Οπότε αφού τα βρήκαμε αυτά που χρειαζόμαστε, πάμε. Οι αράχνες εδώ δεν κάνουν κάτι, αλλά τώρα η αράχνη με αυτή, κάποιος μου έστειλε, κάποιος μπήκε στείλε brainrot, αλλά τα πούμε μετά. Πάρτο. Εγώ φεύγω. Όχι τώρα. Όχι, δεν έπρεπε να το κάνω. Τώρα έχασα το aim μου. Δεν έπρεπε καν να το κάνω. Αν ήταν και ο Ντάνιελ εδώ θα με βοηθούσε. Δείτε τώρα, περιμένει να φύγω για να με πιάσει. Αυτό έτσι που το βλέπω μου θυμίζει το Σαμίνι Σπαϊντερίνι. Γιατί έτσι που τη βλέπω την αράχνη μου θυμίζει το Σαμίνι Σπαϊντερίνι. Αν δεν την αφήσω να με πιάσει, δεν θα φύγει από μπροστά. Έλα, πιάσε με. Πιάσε με. Γιατί αλλιώς αν δεν την άφηνα να με πιάσει, δεν θα έφευγε από εκεί ποτέ. Λοιπόν, πάω να πάρω το shotgun, αλλά όταν την δω δεν θα την πυροβολήσω κατευθείαν. Από που και να περάσω θα έρθει τώρα η γκρανή. Τη γιαγιά θα την αφήσω. Έλα. Όχι. Παιδιά, να ξέρετε, αν με πιάσει μία ή δύο φορές, αν οι μέρες πάνε ή 6 ή 7 φορές, θα σταματήσω το βίντεο για να είναι 6, 7. Εδώ δεν έχει άλλα aimbot. Αυτό θα πάρω πρώτα. Πάρτο. Ωραία μου. Τη γιαγιά θα την αφήσω. Εγώ θα πάω στην αράχνη. Και αυτές οι αράχνες εδώ είναι τρομακτικές.
πέρασε από μπροστά μου. Όχι! Τώρα θα κάνει αυτό το πράγμα. Θα την πυροβολήσω γιατί μετά δεν θα μπορώ να φύγω. Να βγω ή θα με πιάσει. Πήγα να φύγω, αλλά με πιάσε. Άλλη μία μέρα, αν με πιάσει άλλη μία φορά, θα σταματήσω το βίντεο για να είναι 6-7. Πάω να πάρω το shotgun. Και το κατσαβίδι. Και πάμε στην αράχνη. Σκοτώσω την αράχνη αυτή. Αυτή δεν κάνει κάτι. Αλλά είναι τρομακτικιά. Να βγω ή θα με πιάσει. Καλά έκανα που δεν βγήκα. Καλά έκανα που δεν βγήκα, παιδιά. Γιατί θα με έπιανε. Να την σκοτώσω. Όταν περάσει από εδώ. Όταν περάσει από εκεί και μετά ξαναπεράσει από εδώ, θα την πυροβολήσω κατευθείαν για να μπορώ εγώ να πάω από εκεί. Να περάσω από εδώ τώρα. Τώρα θα κάθεται όλη την ώρα εκεί. Κατάλαβα τι κάνει. Κάνει πάλι αυτό το κύκλο. Όχι! Με έφαγε. Ήταν 6 και έγινε 7. Αυτό ήταν το βίντεο μας, παιδιά. Γεια σας.